Ο πόλεμος στην Ουκρανία θα μπορούσε να προκαλέσει παγκόσμιες ελλείψεις τροφίμων, προειδοποιούν τα Ηνωμένα Έθνη. There is no effective solution to the food crisis without reintegrating Ukraine's food production. Russia must permit the safe and secure export of grain stored in Ukrainian ports. Την ώρα που ο Αντώνιο Κουτέρες κάνει λόγο για πιθανότητα λοιμού που θα μπορούσε να διαρκέσει για χρόνια, η Παγκόσμια Τράπεζα ανακοίνωνε ότι θα διαθέσει $30 δισεκατομμύρια προκειμένου να βοηθήσει στην αντιμετώπιση του προβλήματος. Η Ρωσία χρησιμοποιεί την πείνα ως όπλο, λέει η Γερμανίδα Υπουργός Εξωτερικών. Russia is leading its war with another terrible but more silent weapon: hunger and deprivation. Την ευθύνη για τα δεινά που έχουν προκληθεί έχει αποκλειστικά η Ρωσία, λέει ο Άντονι Μπλίνκεν, ενώ έκλεισε στον Πούτιν απίφθηνο επικεφαλής του ΟΗΕ για τα τρόφιμα. Responsibility for the disruption of these supplies and the suffering that it's causing around the world lies squarely and solely with the Russian government. So I ask President Putin, if you have any heart at all, to please open these ports. Please assure everyone concerned that the passageways will be clear so that we can feed the poorest of the poor and avert famine as we've done in the past. Το θέμα απασχόλησε και τη σημερινή συνάντηση των Υπουργών Οικονομίας στον G7, ενώ τηλεφωνική επικοινωνία είχε ο Μπόρις Τζόνσον με τον Βολοντιμίρ Ζελένσκι με σκοπό την αναζήτηση νέων οδών για τη μεταφορά προμηθειών.